Ναυπρόποδες του Ολύμπου, στο πεδίο ασκήσεων φορητού οπλισμού στο λιτόχωρο Πιερίας, οι μελλοντικοί αξιωματικοί παρακολούθησαν μια απαιτητική και άκρως ενδιαφέρουσα εκπαίδευση. Αυτή τη στιγμή διεξάγουμε συνεκπαίδευση με την αεροπορία στρατού, μια εκπαίδευση που όλοι οι ευέλπιδες θέλουν να συμμετέχουν, καθώς αποτελεί μια εκπαίδευση με ποικίλα και πολλά ενδιαφέροντα αντικείμενα, όπως είναι οι αεροκίνητες επιχειρήσεις, η αεροδιακομιδή τραυματία και η μεταφορά αυτού μέσω των ελικοπτέρων, καθώς και η επιβίβαση αποβίβαση του προσωπικού από αυτά. Στο πλαίσιο της εφαρμοσμένης θερινής στρατιωτικής εκπαίδευσης, οι τάξεις της Στρατιωτικής Σχολής Ευελπίδων είχαν την ευκαιρία να αλληλεπιδράσουν με την φιλοσοφία της αεροπορίας στρατού μέσα από ένα σύνολο αεροκίνητων δραστηριοτήτων. Συμμετέχουμε με 2 ελικόπτερα αναγνωρίσεως Kiowa Warrior και 2 ελικόπτερα γενικής χρήσης UH-1H Huey για πτήση εθισμού των σπουδαστών, και στο τακτικό κομμάτι είναι μια αεροκίνηση και τα Kiowa παρέχουν την ασφάλεια της αεροκίνησης. Τη φετινή χρονιά, μαζί με τη Στρατιωτική Σχολή Ευελπίδων, συνεκπαιδεύτηκαν και μαθητές στρατιωτικών ακαδημιών από τη Λεττονία, την Νορβηγία, την Πολωνία, τη Ρουμανία και τη Σλοβακία, καθώς και μαθητές της Σχολής Αξιωματικών Νοσηλευτικής. Ήταν η πρώτη φορά που είδα ελικόπτερο από τόσο κοντά και έκανα την πρώτη μου πτήση. Ήταν μια ιδιαίτερη εμπειρία που θα θυμάμαι για πάντα. Οι μαθητές, αφού ενημερώθηκαν για τις δυνατότητες των πτυτικών μέσων, εφάρμοσαν τις γνώσεις τους σε επίπεδο ομάδας, ενώ η εκπαίδευση ολοκληρώθηκε με την εκτέλεση πτήσης εθισμού στην ευρύτερη εναέρια περιοχή. Σήμερα εδώ, στο πεδίο βολής φορητού οπλισμού λιτοχώρου, μας δόθηκε ευκαιρία να γνωρίσουμε από κοντά 2 τύπους ελικοπτέρων και να κάνουμε μια σύντομη πτήση εθισμού με ελικόπτερο τύπου Huey. Με την ολοκλήρωση της συνεκπαίδευσης της σχολής με την αεροπορία στρατού, οι μαθητές απέκτησαν μιας πρώτης τάξεως εμπειρία αεροκίνητων επιχειρήσεων και αποκόμισαν γνώσεις που θα κληθούν να εφαρμόσουν στο μέλλον τους ως αξιωματικοί.